Εδώ και ένα μήνα τα χωριά Μάκιστος και η Αρτέμιδα στην Ηλία, που είχαν μετρήσει, όπως θα θυμάστε, 40 νεκρούς από την καταστροφική πυρκαγιά το 2007. Πάμε λοιπόν και εμείς εκεί. Εκεί είναι και ο ανταποκριτής μας, ο Γιώργος ο Μαρινόπουλος. Καλησπέρα, Γιώργο. Πες μας πώς έχει αυτό το πρόβλημα, γιατί φαίνεται ότι τα βάσανα των κατοίκων της περιοχής δεν έχουν τελειωμό. Τι έχει γίνει με το οδικό δίκτυο? Έκλαψε όλη η Ελλάδα το καλοκαίρι του 2007, τον Αύγουστο, στις 24 Αυγούστου, όταν η πύρινη λέλαπα κατέκαψε τα δύο μαρτυρικά χωριά, την Αρτέμιδα και τη Μάκιστο, παίρνοντας μαζί της 36 ανθρώπινες ψυχές μόνο σε αυτά τα δύο χωριά. Από τότε λοιπόν οι επιστήμονες έκροναν τον κόδωνα του κινδύνου τα επόμενα χρόνια που ακολούθησαν, λέγοντας ότι έρχονται καθιζήσεις και κατολιστήσεις. Κανείς δεν τους άκουγε, κάποιοι κόφευαν και ερχόμαστε τώρα 2011. Εδώ και ένα μήνα ο δρόμος που συνδέει την Αρτέμιδα και τη Μάκιστο με τη Ζαχάρο να είναι στην εικόνα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στις οθόνες μας. Και έχω μαζί μου τον Βασίλη τον Κυριακόπουλο και τον Επαμινέντο τον Πόθο, τους δύο προέδρους της Αρτέμιδας και της Μακίστου, να μου πούν μια κουβέντα για το ποια είναι η καθημερινότητα σήμερα. Πρόεδρε, τι γίνεται σήμερα, πώς πηγαίνετε για σχολεία, πώς πηγαίνετε στις δουλειές σας? Είμαστε αποκλεισμένοι από δρόμο. Παραπονευτήκαμε και στο Δήμο και στον Αντιπεριφερειάρχη και στον Περιφερειάρχη. Εγώ σαν πρόεδρος ενόχλησα την υπηρεσία και καμία απάντηση δεν έδωσε. Ο κόσμος ταλαιπωρείται, δεν μπορεί να πάει ούτε σε γιατρό ούτε να πάρει φάρμακα. Βλέπουμε και εμείς εδώ, βλέπουμε ακριβώς τις εικόνες που έχουμε στους δέκτες μας. Είναι ο δρόμος. Αυτός βέβαια δεν είναι δρόμος. Έτσι έχει γίνει από τις κατολιστήσεις. Έχει στην κυριολεξία καταστραφεί από ό,τι βλέπουμε. Και με ποιο τρόπο μπορούν οι κάτοικοι να πάνε στις δουλειές τους? Δεν μπορούν να επικοινωνήσουμε τίποτα από ό,τι μπορούμε να δούμε και να κατανοήσουμε. Έτσι δεν είναι, Γιώργο? Έλλη, αυτή η εικόνα είναι η χειρότερη εικόνα που μπορούμε να βρούμε αυτή τη στιγμή. Να ξέρεις όμως, να γνωρίζεις και εσύ και οι τηλεθεατές, ότι η παρόμοια εικόνα βλέπουμε και στους άλλους δύο δρόμους που συνδέουν αυτή τη στιγμή τα δύο χωριά με τη Ζαχάρο, δηλαδή ο δρόμος από Σμέρνα και ο δρόμος από Σκλίβα, που εκεί μπορεί να μην έχουμε τέτοια έκταση καθιζήσεις και κατολιστήσεις, αλλά και από εκεί η κυκλοφορία γίνεται με ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες και οι κάτοικοι καθημερινά αγωνιούν για να μπορέσουν να φτάσουν στις δουλειές. Ακούσαμε πριν τον κύριο Κυριακόπουλο που ήταν δίπλα σου και μίλησε. Είπε ότι απευθύνθηκε στην περιφέρεια. Σε ποιους έχουν απευθυνθεί ακριβώς και τι απαντήσεις έχουν πάρει? Δίνω λοιπόν και το λόγο στον πρόεδρο της Μακίστου, τον κύριο Πόθο, να μας πει: Πρόεδρε, πήγατε, απευθυνθήκατε, νοιάστηκε κανείς ένα μήνα τι γίνεται? Πήγατε στην περιφέρεια, πήγατε στο Δήμο, τι κάνατε? Πήγαμε παντού, κανένας δεν έχει έρθει μέχρι στιγμής να μας δώσει μια λύση για τον δρόμο. Δεν μπορούν να πάνε τα παιδιά σχολείο. Όλοι οι γέροντες δεν μπορούν να πάνε να πάρουν τα φαρμακά τους στο γιατρό, πουθενά. Και πάμε με τον διπλάσιο δρόμο από το Χρυσοχώρι, από τη Σμέρνα, για να μπορέσουμε να πάμε στη Ζαχάρο. Όταν κάποιοι φωνάζανε για χάραξη παλιά, τελικά τι έγινε? Τίποτα δεν έχει γίνει, τίποτα. Δεν έχει γίνει για αυτό το δρόμο. Για χάραξη νέο δρόμο δεν έχει γίνει τίποτα. Πουθενά. Ο δρόμος είναι σε αυτή την κατάσταση εδώ και 40 μέρες. Ακριβώς. Και έλεγε αυτούς τους ανθρώπους δεν τους γνωρίσαμε σήμερα, ούτε τους ξέρουμε μόνο 4 χρόνια. Αλλά αρκετά τα δεινά και όσα έχουν τραβήξει δεν τους βοήθησε τότε καμία πολιτεία και κανένα κράτος. Τους βοήθησαν οι Κύπροι, τους βοήθησε ο Όμορφος Βαρδινογιάννη, ο Όμορφος Φωλή και όλοι οι άλλοι που ήρθαν εδώ και χτίσαν τα χωριά από την αρχή. Επιτέλους το κράτος ας φτιάξει ένα δρόμο. Μάλιστα, εμείς απόψε δώσαμε το λόγο να ακουστεί η φωνή των κατοίκων των δύο χωριών. Και επίσης να δούμε και εμείς με τα ίδια μας τα μάτια την εικόνα του δρόμου και το πώς οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν κυριολεκτικά να πάνε πουθενά, να λειτουργήσουν σε τίποτα. Βεβαίως φαντάζομαι ότι θα ευαισθητοποιηθούν τώρα αυτοί που είναι αρμόδια και εκείνοι στους οποίους απευθύνθηκαν οι κάτοικοι και ελπίζω ότι στην επόμενη σύνδεση που θα έχουμε να δούμε να έχει λυθεί το πρόβλημα και να χαμογελάσουν οι κάτοικοι εκεί της περιοχής. Λοιπόν, μακάρι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.